Τούτο είναι το κότσιπέρι, το κότσιπέρι το κυπριακό. Είμαστε μαθημένοι να εισάγουμε κότσιπέρι στην Κύπρο, ενώ έχουμε πάρα πολλά άγρια κότσιπέρι. Τώρα είναι η άνθηση του, όπως βλέπετε, είναι όμορφο το λουλουδάκι. Κάνει ένα στρογγυλό καρπό, η διαφορά του που το εισαγόμενο. Κότσιπέρι δεν μπορούμε να φάμε πάνω από 5 με 8 την ημέρα. Εδώ ο Δημήτρη βλέπεις ξεκίνησε και έγινε το πέρι, απλώς είναι πράσινο ακόμα. Σε κάποια φάση είναι να γίνει κόκκινο, είναι κόκκινο. Θέλουμε προσοχή, όχι πάνω 5 με 8 την ημέρα, γιατί περισσότερα μπορεί να μας δημιουργήσουν πρόβλημα στο σηκώτη. Είναι υπερτροφή, είναι πολύ πλούσιο σε τεχνοστοιχεία, σε μέταλλα, σε βιταμίνες, αλλά έχουμε περιορισμό στην ποσότητα που θα πάρουμε.